Εδώ θα άλλος, τραβάει βίντεο. Αυτά μας κάψανε, βγαίνουνε μετά στα ίντερνετ και μας κράζει ο κόσμος. Ούτε ένα κατσαβίδι δεν φέρανε, αδιούχοι. Μόνο ο πρόεδρος έφερε. Μόνο ο πρόεδρος. Όπου αύριο τι έχει να γίνει, θα φέρω όλη την κάμερα, όλες οι κάμερες θα τις φέρω. Φίλε, δύο μέλη είναι αυτοί που δουλεύουν. Πες τα, πες τα. Ευχαριστώ. Μπράβο, πες τα. Πάμε, άλλο ένα από την άλλη και είναι έτοιμο. Σιγά σου βρίσκονται και μουρκιστής. Εδώ στη μέση είναι, Μαρία. Όχι, απλά θα πέρασουμε από πάνω. Χρήστο, φέρε και τον παλούκι εδώ μέσα που είχαμε πριν. Έχω ένα ωραίο φωνάκι. Όχι, και ένα ωραίο δίκιο Χρήστο. Εντάξει, φτάνει. Βάλατε και το αυτοκίνητο. Αυτό είναι αληθινό. Βάζεις ανώγλιο. Έβαλε και το αυτοκίνητο μες στην πόρτα, τελείως. Ναι, έβαλε και Αύριο παρκάρε το μέσα, τελείως. Μπροστά από τα μηχανήματα. Μην βγάζετε και τα υπόλοιπα. Μην βγάζετε και τα υπόλοιπα. Μην τραβάτε άλλο, αφήστε τα καλά, αφήστε τα. Όλοι με τα κοντά. Αφήστε τα κοντά, δεν τα θέλουμε τα κοντά. Ο Αχιλλέας είσαι. Έλα, παιδί. Έλα, νυχτώσαμε. Έλα, να προλάβουμε και τον τηγαμόλα για μια δοκιμή. Ναι, είναι γι' αυτό. Τι θα κολλήσουμε σήμερα. Έλα, πού τώρα, Πότε να τον κολλήσω εγώ να φύγω. Τι θα κάνω εγώ. Εδώ εγώ, το ηλεκτροσυγκολητή. Εδώ. Αμέσως. Έλα. Ποιος είναι αυτός ο αψηλός. Ωραία, διούχοι είσαστε. Ποιος είναι αυτός ο τύπος. Για λίγο, παιδί, με την κάμερα. Διούχοι. Έτσι το βάγει. Πάμε. Έλα, αυτό θα το κολλήσουμε. Έλα, δύο ώρες τέχνες. Εδώ, κοίταξε εδώ την εμπειρία. Κάπλερ. Και αυτό το μου πέντωσε το άλλο. Ναι. Και επαναλαμβάνω, ωραία διούχοι, δύο ώρες τέχνες. Να μην φέρουνε. Άστα να πάει, ναι. Ούτε ένα κατσαβίδι, μόνο ο πρόεδρος είχε κατσαβίδι. Μόνο ο πρόεδρος, ναι. Και εγώ ένα κονέκτορα στην τσέπη. Και εσύ ένα κονέκτορα στην τσέπη που τον αγόρασα εγώ. Παρακαλώ, τράβηξε εδώ την επιστήμη τώρα. Ο Ανδρέας είναι πιο λευκός από όλους. Κάντε ένα μοναδικό ακόμα. Να του δω, δώσ' Η οικονομία σου αρρηματικά, πες του. Έχω κι εγώ μια μισή. Άστα να πάει. Ως αντιπρόεδρος Ναι. μπορώ να πω ότι όλα πάνε ρολόι. Δεν πετάγεσαι. Καμιά πίτα. Θα κοιμηθούμε το βράδυ. Καμιά πίτα. Έλα, εγώ ούτως ή άλλως δουλεύω. Δεν θα πας πουθενά, έχουμε δουλειά τώρα. Δεν έχει το βράδυ. Παρακαλώ, τραβήξτε εδώ πέρα την επιστήμη. Εσύ μπορείς να μας πεις τι κάνεις και... Θέλει κανένα Τσάρλι. καφέ. Εγώ αυτή τη στιγμή, κύριε, αυτή τη στιγμή λέγω, φτιάχνω τον κονέκτορα της καθόδου για το μηχάνημα που θα εκπέμψει αύριο, 18 του μηνός και 19. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα, θα το ηλεκτροσυγκολήσω μόνος μου, Μη σου πάρει τα χέρια μου, ναι. Έλα. Σου λέμε να μας το πεις και να και... Ο κύριος κάτι είπε. Τι. Ο κύριος. Λέω, στο YouTube έχω ανεβάσει βίντεο από αυτό που κάναμε το Μάκη. Σοβαρά. Δεν το είδαμε. Εγώ η ομάδα είναι αυτό προς το 4 θα γράψει. Εντάξει, εμείς θα το βάλουμε ραδιορασιτέχνη πια και να σου πει. Όχι σε λίγα όμως και γράφω. Εγώ η ομάδα και εσύ λόγω θα γράφω ένας εχλό. Γράφω παρέα και τα γλώ μαζί. Η ομάδα μας. Είναι πιο χρονή. Ναι, Εγώ η ομάδα θα γράψει. η ομάδα στο YouTube. Να δούμε. Πολύ ωραία. Ούτε μόλις τρανάσου.
Αυτό τώρα είναι το κάμπλε. Ναι. Και είμαστε κομπλέ εγώ και δεν. Ναι. Θα δοκιμαστεί όμως και το κάμπλε, Θα δοκιμαστεί και το κάμπλε, θα δοκιμαστεί και η υπομονή μας. Πολύ ωραία. Βεβαίως κύριε, όλα θα δοκιμαστούν. Κύριοι, μόλις τελειώσαμε τα... Εγώ παίρνω τα μέλη που βοηθήσανε. Γεια. Μόλις τελειώσαμε τις κερές και Την άλλη θα τη φέρατε το Ανδρέα εδώ. ο Κεμπέκ θα Από μας κάτω. ανεβάσει στο YouTube. Ναι. Δεν μας το λέει γιατί το έχει κρυφό. Ωραία. Μοιάζει με κάποιον.